Ήρθαμε λοιπόν στο χώρο demo κομποστοποίησης αναγεννητικής γεωργίας σήμερα και κάναμε τις πρώτες μίξεις για να δημιουργήσουμε τα κομπόστ. Θα συνεχίσουμε να δημιουργούμε περισσότερο κομπόστ γιατί είναι πολλοί ο καφές που μαζέψαμε και αυτά. Ευγενία. Θα συνεχίσουμε. Τώρα κάναμε μια πολύ όμορφη αρχή να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε το κομπόστ μας, το demo κομποστοποίησης. Ενώσαμε τα υλικά μας, κομμάτια ξύλου, ξύλο, καφές, περλίτη, μαγιά από δάσος και τώρα θα μπούμε στην επόμενη φάση περίπου σε μία εβδομάδα όπου θα ελέγξουμε το κομπόστ μας και την εξέλιξή του και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους συμμετείχαν σήμερα και αναμένουμε στο επόμενο ραντεβού για το demo της κομποστοποίησης. Πες μας και δύο λόγια για το τύπο του κομπόστ που κάναμε. Βεβαίως, ο τύπος του κομπόστ που κάναμε είναι ανοιχτού τύπου, είναι υπομορφή σωρός, σε συνθήκες απόλυτης ηλιοφάνειας και έκθεσης στις καιρικές συνθήκες, γιατί αυτό θα μας βοηθήσει και να δούμε περιβαλλοντικές συνθήκες, να μετρήσουμε περιβαλλοντικές συνθήκες, αλλά ταυτόχρονα θα μελετήσουμε και τη ποιότητα του κομπόστ που θα παράγουμε και για πού το προορίζουμε. Ένας προορισμός του, όπως ήδη αναφέραμε στην όμορφη μας ομάδα, είναι η χρήση του υπομορφή κάλυψης και εδαφοκάλυψης. Επίσης προσθέσαμε και μια μαγιά που πήραμε από το δάσος, η οποία περιέχει φυσικούς μικροοργανισμούς του εδάφους και τον προσθέσαμε στο μείγμα ώστε να μπορέσουν να αναπτυχθούν περισσότερο και το τελικό προϊόν να είναι πλούσιο σε μικροβιολογία εδάφους. Αυτό θα είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για την καλλιέργεια σε μετερμικές αναγεννητικής γεωργίας, όπου θα παίρνουμε ή το extract, κάποια υγρά που θα βγάλουμε αυτό το κομπόστ ή και ολόκληρο το κομπόστ μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στην αρχή για να φυτέψουμε μέσα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε! Μπράβο σας, μπράβο! Εδώ είναι το κοπρόχωμα που φέραμε, μοσκοβολάει, μυρίζει πολύ ωραία, από το δάσος, το οποίο περιέχει μέσα μικροοργανισμούς, περιέχει και μικόριζες, οι οποίες σε ορισμένα σημεία είναι και πολύ εμφανείς, φαίνονται δηλαδή, και θα μας βοηθήσει να πολλαπλασιαστούν οι μικόριζες στο σύνολο αυτό του υπολείμματος καφέ που έχουμε ανακατέψει μαζί με wood chips.